Πάμε να δούμε γιατί πρέπει να αγοράσεις τώρα μια αυτοκαθαριζόμενη τουαλέτα για τη γάτα σου. Η συγκεκριμένη είναι η Catlink Baymax και μπορείτε να τη βρείτε από 249 ευρώ στο bonny.gr. Είναι αυτόματη, μπορείς να τη συνδέσεις με το κινητό, θα σου λέει μέχρι και πόσες φορές πήγε η γάτα στη τουαλέτα. Αυτή τη στιγμή είναι στο αυτόματο mode. Με το που μπει η γάτα μέσα, μετά από 5 λεπτά ξεκινάει μόνη της να καθαρίζει. Υπάρχει και το κουμπί. Με το κουμπί πατάς και ξεκινάει να καθαρίζει αυτόματα μόνη της. Όταν καθαρίσει, υπάρχει πάνω κάδος, τον ανοίγεις. Έχεις τη σακουλίτσα σου, όταν την πάρεις θα σου δώσουμε 20 σακούλες μαζί, θα σου βγάλουν αρκετούς μήνες. Βγάζεις τη σακουλίτσα, την πετάς, βάζεις την καινούρια και είσαι έτοιμος. Το μόνο που πρέπει να κάνεις, δεν θα κάτσεις να φτιαρίζεις με τις ώρες όπως έκανες μέχρι τώρα. Αρωματικό υδρογέλης. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Δεν θα μυρίσεις ποτέ. Έχει δύο συστήματα ασφαλείας. Ένα ανιχνευτή κίνησης και δεύτερο ανιχνευτή βάρους. Έτσι ώστε να μην τραυματιστεί η γάτα σου. Αν θες να την κάνεις δική σου, μπες και εσύ τώρα στο bonny.gr και κάντε ένα δική σου μόνο με 249 ευρώ. Βρες όλα τα μοντέλα της Catlink, επέλεξε ποιο σου αρέσει και παρήγγειλε το τώρα.